με την υπαριθμό 29-21 επίκαιρη ερώτηση της βουλευτού Αττικής της Δημοκρατικής Συμπαράταξης Πασόκ Δημάρχ κυρίας Χρήστο Φιλοπούλου προς τον Υπουργό Υγείας σχετικά με την εγκατάσταση ασθενοφόρου του ΕΚΑΒ στο Κέντρο Υγείας Ραφίνας. Παρακαλώ. Έχετε το λόγο. Μετά την ανάγνωση του καταλόγου, κύριε Πρόεδρε, φαίνεται ότι είναι πάγια πρακτική. Οι ερωτήσεις οι οποίες αναβάλλονται είναι πολλαπλάσεις αυτών που απαντώνται. Κύριε Υπουργέ, το ζήτημα για το οποίο σας έκανα την ερώτηση ταλαιπωρεί την περιοχή Ραφίνας Πικερμείου αρκετό καιρό. Και νομίζω ότι εάν μπορείτε να παρέμβετε, θα δώσετε μια λύση που πραγματικά θα ανακουφίσει την περιοχή. Εξηγούμε. Στη Ραφίνα έχουμε ένα πληθυσμό 21.000 ανθρώπων που υπερτριπλασιάζεται το καλοκαίρι. Έχουμε επίσης μέσω του λιμανιού της Ραφίνας τη διέλευση περίπου 1.800.000 ταξιδιωτών. Ξέρετε ότι ιδιαίτερα τους θερινούς μήνες υπάρχει το αδιαχώρητο στο λιμάνι. Επίσης, η Ραφίνα θα υποδεχθεί πρόσφυγες μετά την ομόφωνη απόφαση του Δήμου Ζωγράφου για τις παιδικές κατασκηνώσεις που έχει στα όρια του Δήμου Ραφίνας και όπου θα εγκατασταθεί, θα γίνει προσφυγικός καταβλισμός. Αυτό είναι επιπρόσθετο, είναι επιπλέον στοιχείο το οποίο σας παραθέτω, το οποίο δεν υπήρχε όλους αυτούς τους μήνες που ο Δήμαρχος Ραφίνας εν αγώνια απευθύνεται στον πρόεδρο του ΕΚΑΒ, έχει δει και εσάς νομίζω και με άλλους συναδέλφους, έχει προσπαθήσει πάρα πολύ να υπάρξει η δυνατότητα να έχει ένα ασθενοφόρο η περιοχή. Είπατε πριν ότι είστε γιατρός, άρα καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά πόσο σημαντικό είναι, δεδομένου ότι υπάρχει και έχει δοθεί από τον Υπουργό η διαβεβαίωση προς τον Πρόεδρο του ΕΚΑΒ, ότι υπάρχει και φυλασσόμενος χώρος και όλος ο εξοπλισμός και η δυνατότητα φιλοξενίας των ανθρώπων του ΕΚΑΒ εκεί. Που στο Κέντρο Υγείας Ραφίνας, ένα πλήρες κέντρο το οποίο είναι ανακαινισμένο και το οποίο εξυπηρετεί πάρα πολύ καλά την περιοχή το πρωί, αλλά δυστυχώς, κύριε Υπουργέ, δεν υπάρχει και δεν έχει ενταχθεί στην 24ωρη εφημερία. Εάν θέλετε, μου λέτε κάτι και γι' αυτό, νομίζω ότι έχει σημασία να το ξαναδούμε. Αλλά έχει σημασία γιατί υπάρχουν αντίστοιχα, και εγώ δεν θέλω να πάω ότι ο ένας δήμος είναι καλύτερος από τον άλλο, όλοι έχουν ανάγκες και η περιοχή αυτή, η Ανατολική Αττική, είναι μια περιοχή που σφίζει από κόσμο, είναι περιοχή που το καλοκαίρι, όπως σας είπα, έχει υπερδιπλάσιο πληθυσμό και έχει μεγάλες ανάγκες. Από εκεί και πέρα όμως δεν είναι δυνατόν άλλοι δήμοι να είναι όμοροι και να έχουν ασθενοφόρο και να μην έχει αυτός ο Δήμος που έχει και Ραφίνας Πικερμείου, που έχει και το λιμάνι στην περιοχή. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να μου δώσετε μια θετική απάντηση, γιατί είναι ένα πρόβλημα που χρονίζει. Ευχαριστώ, κύριε Υπουργέ. Έχετε το λόγο. Κυρία Χριστοφιλοπούλου, επειδή ζήτησα ενημέρωση από τον πρόεδρο του ΕΚΑΒ γι' αυτό. Για την κάλυψη των αναγκών της ευρύτερης περιοχής Ραφίνας Πικερμείου ενεργούν κατά σειρά προτεραιότητας και αλληλοκάλυψης τα εξής ασθενοφόρα του ΕΚΑΒ σε σχέση με τον τομέα ευθύνη τους κατά πώς. Πρώτον, ασθενοφόρο με τομέα κάλυψης Ραφίνα Νέα Μάκρη Μαραθώνου, το οποίο σταθμεύει έξω από την παλιά βάση της Αμερικάνικης βάσης Νέα Μάκρη. Δεύτερον, ασθενοφόρο με τομέα κάλυψης Πικέρμη Σπάτα Λούτσα, το οποίο σταθμεύει στα Σπάτα. Τρίτον, ασθενοφόρο με τομέα κάλυψης Γέρα Κανθούσα Παλίνη, που εδρεύει στην Παλίνη. Τέταρτον, ασθενοφόρο με τομέα κάλυψης Σταυρός Γλυκά Νερά Παιανία, που είναι και αυτό κοντά στην Παλίνη, έχει κάνει στάση. Πέμπτον, ασθενοφόρο με τομέα κάλυψης Κοροπή Μαρκόπουλο Πόρτο Ράφτη, που εδρεύει στον Κοροπή. Και έκτον, κινητή μονάδα Αρτέμιδας με αφετηρία την Αρτέμιδα και τομέα κάλυψη όλη την ευρύτερη περιοχή, που είναι για βαρύτερα περιστατικά. Λοιπόν, ξέρω το πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί. Επί της ουσίας πρόβλημα ασφάλειας της διακίνησης των ασθενών, των πιθανών ασθενών, δεν υπάρχει με αυτή την κάλυψη. Κανένα. Είναι ζήτημα ότι θέλουν να είναι να σταθμεύει εκεί στη Ραφίνα και όχι στα 5 χιλιόμετρα πιο πέρα. Κοιτάξτε, να δώσει εντολή ο Υπουργός το πού θα βάλει το ΕΚΑΒ τα ασθενοφόρα του, πού θα τα σταθμεύσει,
Δεν είναι σωστό. Πρέπει να έχει την εικόνα, δηλαδή πρέπει το ΕΚΑΒ, το οποίο ξέρει τις χιλιομετρικές αποστάσεις, ξέρει από πού έρχονται τα περιστατικά, έχει το λόγο του που το καλύπτει με αυτόν τον τρόπο και τέτοιο, γι' αυτό το κάνει. Και έτσι θα συνεχίσει να γίνεται. Δηλαδή, να παρέμβω εγώ να τους πω, δηλαδή τι να τους πω τώρα. Ότι πάρτα ασθενοφόρο από το Πικέρμι και βάλτο στη Ραφίνα γιατί θέλουν να το βλέπουν εκεί ομπρόστονα. Δεν είναι νομίζω ούτε σωστό ούτε λογικό. Δεύτερον, από τη στιγμή που δεν έχει δημιουργηθεί και κανένα θέμα, από όσο ξέρω, σε σχέση με το ότι καθυστέρησε να πάει, έχουμε πρόβλημα ή ότι δεν πάει. Είναι 6 ασθενοφόρα στην ευρύτερη περιοχή και μία κινητή μονάδα μέσα αυτά. Τώρα για το άλλο που λέτε, ναι, υπάρχει στο σχεδιασμό, κυρία Χριστοφιλοπούλου, από την πρώτη υγειονομική περιφέρεια. Υπάρχει ένα σχεδιασμός αλληλοκάλυψης εκεί των κέντρων υγείας που υπάρχει και πιθανά κάποιο από αυτά θα μπει σε 24ωρη λειτουργία, ακριβώς για να καλύψει τις ανάγκες της δεύτερης Αθήνας που σιγά σιγά χτίζεται σε όλη εκείνη την μεριά ή έχει αναπτυχθεί τα προηγούμενα χρόνια. Θα είμαστε σύντομα σε θέση για τέτοιες ανακοινώσεις στα πλαίσια του συνολικού προγραμματισμού για την κάλυψη των αναγκών σε πρωτοβάθμια εκπαίδευση σε όλη την ευρύτερη περιοχή. Αυτά. Χριστοφιλοπούλου, έχετε το λόγο και πάλι. Υπουργέ, δεν είναι ακριβώς έτσι όπως σας τα είπανε και μπορώ να σας το διαπιστώσω ως κάτοικος. Δεν αμφισβητώ το ότι μου είπατε πράγματα για τα οποία έχετε ενημέρωση. Θέλω να σας πω όμως ότι επειδή είμαι από εκεί και εκπροσωπώ την περιοχή, δεν είναι τόσο απλό να πεις ότι ο Δήμος Σπάτων Αρτέμιδας, παραδείγματος χάρη, με το Δήμο Ραφίνας είναι όμοροι. Όντως είναι όμοροι. Είναι και θέμα και οδικού δικτύου και χρόνου. Και επειδή μου αναφέρατε ότι δεν υπήρξε πρόβλημα, θέλω να σας πω το εξής. Δεν θα το έλεγα, διότι κανείς ποτέ δεν ξέρει όταν έχουμε ένα θάνατο, αν κάποιος από τους συμπολίτες μας έχασε τη ζωή του και θα την είχε κερδίσει αν είχε έρθει, ήταν εκεί το ασθενοφόρο και είχε έρθει στα 3 λεπτά ή στη μισή ώρα που ήρθε. Αλλά στα τέλη Φεβρουαρίου, κύριε Υπουργέ, χάθηκε ένας σημαντικός τοπικά άνθρωπος, ένας άνθρωπος που είχε και έτσι δράσεις στους συλλόγους τους αθλητικούς, ένας φίλαθλος με την καλή έννοια του όρου, και χάθηκε από καρδιακό επεισόδιο. Δεν μπορώ να ξέρω, ούτε θέλω να μπω σε αυτό, ούτε είναι πρέπον. Αλλά έκανε πάνω από μισή ώρα το ασθενοφόρο να έρθει, επειδή μου είπατε ότι είναι δίπλα. Δεν είναι δίπλα και άρα δεν είναι ένα θέμα απλά και μόνο να το βλέπουν. Δεν είναι τυχαίο ότι έχει επανέλθει και μετά τα τέλη Φεβρουαρίου υπήρξε νέα κρούση προς το ΕΚΑΒ. Δείτε το αν θέλετε και θα προσπαθήσω κι εγώ ως βουλευτής της περιοχής να ενημερώσω τον Δήμαρχο και να υπάρξει εκ νέου διάβημα προς το ΕΚΑΒ. Και επιπλέον για την απάντηση που μου δώσατε θέλω να σας ενημερώσω ότι αυτή τη στιγμή, επειδή είχατε πει και σε προηγούμενη γραπτή απάντηση ότι έχετε προχωρήσει στο Κέντρο Υγείας Ραφίνας σε διορισμό επικουρικού γιατρού, παιδιάτρου και γυναικολόγου, ότι αυτή τη στιγμή μέχρι σήμερα δεν έχει ολοκληρωθεί αυτό. Και το και ένα κέντρο υγείας το οποίο έχει πάρα πολύ κόσμο, όπως σας είπα, που το επισκέπτεται και είναι άρτιο. Μάλιστα είχαμε και συνάδελφο από την κυβερνόσα πλειοψηφία, ο οποίος επισκέφθηκε συνάδελφό σας γιατρό από τη δική σας παράταξη, που επισκέφθηκε το κέντρο υγείας και είδε με τα μάτια του ακριβώς πόσο άρτιο είναι αυτό το κέντρο υγείας και είναι κρίμα να μην αξιοποιηθεί μια περιουσία του δημοσίου με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Άρα, αν θέλετε στη δευτερολογία σας να μου απαντήσετε και για τα δύο, παρακαλώ θερμά να ξαναδείτε το θέμα. Δεν είναι απλώς το φαίνεστε. Δεν θα ερχόμουν στη Βουλή να σας ζητήσω το φαίνεστε. Και αν κάτι με έφερε στη Βουλή γι' αυτό, είναι ακριβώς αυτό το περιστατικό που σας είπα και που φοβούνται οι κάτοικοι και με τον προσφυγικό καταβλισμό που θα πάει εκεί μέσω Δήμου Ζωγράφου, ότι θα έχουμε προβλήματα. Κύριε Πολάκη, έχετε και πάλι το λόγο. Το τελευταίο που είπατε όσο αφορά το κέντρο υγείας και το προσωπικό θα το δω. Αυτό που ξέρω είναι ότι ό,τι αιτήματα μας έχουν ζητήσει τα έχουμε καλύψει σε επίπεδο των παιδί είτε με διορισμούς επικουρικών γιατρών. Μόνο εκτός αν όχι, μπορεί να διορίσει και να μην δέχτηκε και να αποβάλει στον επόμενο. Αν το ξέρω αυτό, δηλαδή αυτό είναι. Γιατί αυτό μπορεί να συμβαίνει. Λοιπόν, τώρα για το άλλο ζήτημα, κυρία Χριστοφιλοπούλου, τι να σας πω, ας πούμε. Έτσι όπως τα λέει το ΕΚΑΒ, θεωρεί ότι καλύπτει πλήρως την περιοχή. Θα το ξαναδούμε το θέμα, θα μιλήσω και με τον πρόεδρο του ΕΚΑΒ, αλλά νομίζω ότι πρέπει η υπηρεσία η ίδια που κάνει τη δουλειά, έτσι, έχει και την ευθύνη του να καλύπτει με τον τρόπο που αυτή διαλέγει την περιοχή στην οποία απευθύνεται.
Έτσι. Δηλαδή ποιος είναι καλύτερος από την υπηρεσία του ΕΚΑΒ που ξέρει από πού έχει περιστατικά. Άρα πού πρέπει να τάξει τα ασθενοφόρα, πού πρέπει να τα βάλει. Αυτό είναι το θέμα. Δεν χρειάζεται η παρέμβασή σας. Τι πράγμα? Η εποπτεία σας. Όχι, εντάξει, τους ρώτησα και μου λένε καλύπτεται. Κυρία Χριστοφίλου, τους ρώτησα, το ξέρω ότι τι είμαι. Τους ρώτησα και μου λένε καλύπτεται, δεν υπάρχει θέμα. Είναι ζήτημα αντιπαράθεση εκεί που θα στέκεται το ασθενοφόρο. Αυτή είναι η απάντηση την οποία έχω, ας πούμε. Λοιπόν, από τώρα το ζήτημα, δηλαδή αν είναι το ασθενοφόρο 4 χιλιόμετρα πιο πέρα ή 5, δεν προλαβαίνει να πάει να τον πάρει από το λιμάνι. Λοιπόν, αυτό μπορεί να γίνει, αυτό θα μπορούσε να γίνει και αν είναι χαλασμένο εκείνο την ημέρα του ασθενοφόρου, κυρία Χριστοφιλοπούλου. Έτσι. Λοιπόν, δηλαδή μην παίρνουμε την εξαίρεση για να ορίσουμε τον κανόνα. Έτσι. Λοιπόν, αυτή είναι η απάντηση.